27 Φεβρουαρίου του 2024 το σαλόνι Big Family. Το σαλόνι Big Family είναι ένα διαχρονικό σαλόνι, είναι όμορφο, όλα όμορφα είναι, δεν σπάει, δεν χαλάει. Είναι ένα σαλόνι σε διαστάσεις 2,70, 3,60, 2 μέτρα τοπί και βάθος του σαλονιού 1 μέτρο. Το σαλόνι Big Family χωράει όλη την οικογένεια, πιστεύω. Εύχομαι να είστε πολύ, να έχετε 2 σαλόνια. Χωράει άνετα περίπου 12 άτομα αναθέσει. Αυτό εδώ μπορείς να κάτσεις, και εδώ μπορείς να κάτσεις. Απλά είναι... Και εδώ μπορείς να κάτσεις.